Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, τελευταίο ημίωρο της σημερινής εκπομπής και εγώ ήδη άρχισα να διαβάζω το βιβλίο μου. Να σας πω την αλήθεια, το περίμενα πώς και πώς, διότι είναι και η εποχή τώρα που αρχίζει και σου κάνει και περισσότερη αίσθηση ουσιαστικά για να διαβάσεις. Αν και νομίζω και το χειμώνα, δεν υπάρχει νομίζω εποχή, τουλάχιστον για το βιβλίο. Και με πολύ μεγάλη χαρά πρέπει να πούμε ότι θα ξεκινήσει και από εδώ, από την Αλφα Τηλεόραση, το ταξίδι της Ελπίδας, της Μαρίας Τζιρίτα, η οποία είναι εδώ μαζί μας. Τζιρίτα. Η Μαρία Τζιρίτα είναι εδώ μαζί μας. Τι να σε κάνω. Λοιπόν, είναι η συγγραφέας αυτού του καταπληκτικού βιβλίου. Μιλούμε για ένα καινούριο βιβλίο. Έχεις γράψει στο σύνολο 7, 8 στο σύνολο. Αλλά 8, ναι, είναι 8. Το ένατο. Είναι το ένατο, ναι, ουσιαστικά. Ναι. Εκδόσεις ψυχογιός. Πάντα. Νομίζω από την αρχή μέχρι το τέλος. Είναι συνήθως όπου η οικογένεια για μένα. Αυτό, ναι. Είναι, σημαίνει επιτυχία. Εγγύηση. Ουσιαστικά. Εγγύηση, εγγύηση. Και ένα εξαιρετικό μυθιστόρημα. Είναι ένα ταξιδιάρικο βιβλίο. Είναι όπως και ο τίτλος του. Είναι ένα ταξίδι. Είναι ένα αποθυμένο που είχα να γράψω, έλεγα πόσο ήθελα πάντα να γράψω μία ιστορία που να διαδραματίζεται εξ ολοκλήρου πάνω σε ένα καράβι. Εν πλώ. Από την αρχή ως το τέλος. Δύσκολο, γιατί ναι, πρέπει δύσκολο να γεμίσεις πολλές σελίδες. Και τι θα μπορούσε να είναι αυτό για να μην είναι βαρετό. Μία απλή κρουαζιέρα ή ένα ταξίδι αναψυχής δεν ήταν κάτι που μου άρεσε σαν ιδέα. Δεν θα είχα πράγματα να δώσω. Ήθελα και το κοινωνικό στίγμα, ήθελα και τα μηνύματα. Και έτσι βρήκα να στήσω το σκηνικό μου στη δεκαετία του 60, όπου Έλληνες μετανάστες έφευγαν για Αυστραλία. Και έτυχε, γιατί εγώ όταν το σκέφτηκα αυτό δεν ήταν επίκαιρο. Τώρα πλέον έτυχε να είναι και επίκαιρο, γιατί πάρα πολλοί συμπατριώτες μας και πάλι μεταναστεύουν για το εξωτερικό. Μεταναστεύουν παντού. Αυτό λοιπόν είναι, κυρίες και κύριοι, το βιβλίο. Θέλω έτσι πριν ξεκινήσουμε και τη συζήτησή μας να πω ότι μας καλείτε στο 25510-38001 από τώρα μέχρι και το τέλος εκπομπής. 25510-38001. Και κάποιοι τυχεροί από εσάς θα έχουν τη δυνατότητα να πάρουν ένα βιβλίο υπογεγραμμένο από την συγγραφέα κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης παρουσίασης του βιβλίου που θα γίνει απόψε στις 7 η ώρα το απόγευμα στο βιβλιοπωλείο Δημητριάδης. 25510-38001. Τηλεφωνήστε από τώρα μέχρι και το τέλος της εκπομπής. Δηλώστε το ενδιαφέρον σας. Ούτως ή άλλως θα έχουμε δυνατότητα να βλέπουμε καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής και το συγκεκριμένο τηλέφωνο. Για να πάρετε όσο περισσότερο θέλετε, για να μπορέσουμε να σας διαθέσουμε ένα βιβλίο τουλάχιστον σε κάποιον από εσάς. Πειραιάς 1967. Το πλοίο Ελπίς σαλπάρει για Αυστραλία, μεταφέροντας εκατοντάδες διαφορετικούς ανθρώπους με μια κοινή ελπίδα, μια καλύτερη ζωή. Ανάμεσά τους και η ελπίδα που ταξιδεύει με πλαστή ταυτότητα, κουβαλώντας μαζί της το φρικτό μυστικό της. Ένας όριμος επιχειρηματίας, πρώην ναυτικός, ο γοητευτικός γιατρός του πλοίου, μια απελπισμένη γυναίκα που αναζητά το παιδί της στη μακρινή Ήπειρο, μια νεαρή κοπέλα που πηγαίνει στην Αυστραλία να παντρευτεί χωρίς τη θέλησή της, είναι μερικά από τα πρόσωπα που θα γνωρίσει κατά τη διάρκεια αυτού του ταξιδιού, που θα σημαδέψουν τη ζωή της για πάντα. Άραγε θα καταφέρει να φτάσει στο λιμάνι της λύτρωσης και της ευτυχίας ύστερα από 30 ολόκληρες ημέρες μέσα σε αυτό το πλοίο. Διασχίζοντας ωκεανούς, γνωρίζοντας για πρώτη φορά εξωτικά μέρη και άγνωστους πολιτισμούς, θα καταφέρει να απαλλαγεί από όσα την κρατούν δέσμια στο σκοτεινό παρελθόν της. Θα τα ανακαλύψετε σαλπάροντας μαζί με την ελπίδα. Πολλές διαφορετικές ιστορίες έχω την αίσθηση. Με μία πρωταγωνίστρια, γύρω της λοιπόν έτσι όπως είναι. Είναι μάλλον το ανάποδο. Δηλαδή, πολλοί πρωταγωνιστές. Πολύ, όχι αυτό το χαοτικό που χάνεσαι και γυρνάς πίσω να δεις ποιος είναι αυτός. Ποτέ δεν το κάνω αυτό στα βιβλία μου. Υπάρχουν 4-5 πρόσωπα, τα οποία τα μαθαίνει πολύ γρήγορα αναγνώστης. Μαθαίνει γρήγορα τι κουβαλάει ο καθένας από αυτούς, ποιος είναι ο λόγος δηλαδή που βρίσκεται στο πλοίο εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή. Και μετά τα πρόσωπα αυτά μπλέκονται μεταξύ τους και η ιστορία είναι πάντα μία. Δεν υπάρχει δηλαδή να σου αποσπά την προσοχή, να τελειώνει μία ιστορία, μετά να αρχίζει η ιστορία του αλλονού και μετά. Δεν είναι σαν αυτό τελεί, καμία σχέση. Mm-hmm. Είναι ένα μυθιστόρημα με μία κυρίως ιστορία. Βασική πρωταγωνίστρια, ναι, είναι η ελπίδα, αλλά και όλοι οι άλλοι μπορώ να πω ότι έχουν εισάξιο μερίδιο μέσα σε αυτό το βιβλίο. Το έργο συνήθως το λέω, γιατί έτσι το έχω δει στα μάτια μου σαν ταινία. Ναι. Και μάλιστα ασπρόμαυρη ελληνική ταινία, όπως μου το έχουν χαρακτηρίσει πολλοί αναγνώστες, τους θυμίζει. Ήταν μια πολύ ωραία περιπέτεια και για μένα το ταξίδι αυτό, το ομολογώ, γιατί χρειάστηκε να κάνω μια πάρα πολύ μεγάλη έρευνα. Αυτό είναι πάρα και μια πολύ συγκεκριμένη μεγάλη εποχή. Είναι και ιδιαίτερη εποχή. Είναι κατά κάποιο τρόπο ένα ιστορικό βιβλίο. Ναι. Το ίντερνετ σαφώς μας βοηθάει πλέον τους συγγραφείς σε πάρα πολλά πράγματα. Και πολλές φορές βέβαια αποδιοργανώνει. Αυτά να που ήθελα εγώ να βρω δεν υπάρχουν στο ίντερνετ. Ναι. Έπρεπε να βρω, σκέψου τώρα, πώς ήταν μέσα το καράβι.
Ακριβώς. Να μπορώ να το περιγράψω. Έπρεπε να βρεθώ εγώ εκεί μέσα. Αλλιώς δεν θα ήταν ρεαλιστικό το βιβλίο. Πόσες μέρες έκανε να πάει από λιμάνι σε λιμάνι. Ποια λιμάνια έπιανε. Το 1967 ήταν κλειστή η διόρυγα του Σουέζ και το πλοίο έκανε τον περίπλου της Αφρικής για να πάει η Αυστραλία. Γι' αυτό ήταν 37 μέρες. Πόσες μέρες λοιπόν από λιμάνι σε λιμάνι. Σταματούσαν και κατέβαιναν οι επιβάτες. Επιτρεπότανε και πόση ώρα επιτρεπόταν να κατέβουν σε κάθε λιμάνι. Θα μου πεις τώρα τι σημασία έχει αυτό. Όχι, ναι, για την πλοκή, για αυτά. Ναι. Εγώ, αν δεν ήμουν 100% σίγουρη ότι θα ήταν σαν να ζω εκεί και να ξέρω τα πάντα να πάσα στιγμή, δεν θα ξεκινούσα να το γράψω. Ευτυχώς βρήκα ανθρώπους που το έζησαν, που το έκαναν το ταξίδι. Αλήθεια. Ζουν τώρα στην Αυστραλία. Φοβερό. Μιλήσαμε μέσω Skype και στο τηλέφωνο με κάποιους. Και μου έδωσαν όλες αυτές τις πληροφορίες και το τι έκαναν όλη μέρα στο πλοίο. Πώς περνούν σήμερα τους. Φοβερό, πώς περνούν σήμερα τους. Πάρα πολύ ωραία. Αλήθεια. Πολύ ωραία. 37 μέρες πάνω σε ένα πλοίο. Όσοι διάβασαν το βιβλίο, πραγματικά η αίσθησή τους είναι. Εγώ θα ερωτευόμουν, θα παντρευόμουν, θα χώριζα μέσα στις 37 μέρες. Πάρα πολλά. Άλλα. Τα κάναν όλα. Δηλαδή νομίζω δεν γίνεται. Τα κάναν όλα. Όλα, πραγματικά. Φοβερό. Και μάλιστα εξηγεί κάποια στιγμή σε έναν διάλογο που γίνεται μεταξύ τους, εξηγούν το. Το πόσο συμπυκνώνεται ο χρόνος όταν βρίσκεσαι σε ένα τόσο περιορισμένο μέρος, είναι σαν να έχει σταματήσει ο χρόνος. Δεν ξέρανε, φαντάσου και την εποχή εκείνη, τι γινότανε στην Ελλάδα. Αν δεν πιάνανε λιμάνι, να έρθει τηλεγράφημα, να αγοράσουν μία εφημερίδα, όσο διαρκούσε, δηλαδή μπορεί να ήταν 10 μέρες, 15 μέχρι να πιάσουν λιμάνι, δεν υπήρχε τίποτα. Και πόλεμος να γινόταν στην Ελλάδα τότε που λέει ο λόγος, εκείνη δεν θα το ήξερα. Επειδή η περίοδος που επέλεξες ήταν περίοδος η οποία είχε εξελίξεις, αυτές τις μεταφέρεις και στο βιβλίο. Ναι, με αυτόν τον τρόπο έστω τις πληροφόρησες. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες. Για πατρίδες που εμείς και προσωπικά εγώ σίγουρα γνωρούσα αυτά τα μέρη, Γιβραλτάρ, Cape Town, Μαυρίκιος, που ήταν τα μεγάλα λιμάνια που κατέβηκαν οι ήρωες σε κάποια από αυτά. Και την ιστορία του κάθε τόπου αναφέρεται όμως με τρόπο που να μην είναι βαρετό. Δηλαδή, οι ίδιοι μιλάνε μεταξύ τους και λένε: το ήξερες ότι εδώ είχε γίνει αυτό. Φαντάζομαι ότι τότε στην Νότια Αφρική, στο Cape Town, ο Μαντέλα ήταν φυλακισμένος στο νησάκι ακριβώς απέναντι, από το λιμάνι. Ο Νέλσον Μαντέλα. Και το συζητάνε αυτοί μεταξύ τους και λένε: τι έγινε, και τον κρατάνε μέσα, γιατί τι έκανε. Υπήρχε ένας Έλληνας. Άκου τώρα πληροφορία που βρήκα ψάχνοντας και την έχω βάλει σε αυτό το βιβλίο. Που ένα χρόνο ακριβώς πριν, από τη στιγμή που εκείνοι φτάνουν στο Cape Town, δηλαδή το 1966, είχε ανέβει επάνω στο κοινοβούλιο, στην Αφρική τώρα, στην Νότια Αφρική, και σκότωσε τον πρόεδρο του κοινοβουλίου, ο Δημήτρης Τσαφέντας, Έλληνας. Το είχε κάνει αυτό. Από μίσος για το Απαρτχάιντ, για τις φυλετικές διακρίσεις. Γιατί? Και θα πεις, όπως και ζητάνε μεταξύ τους, ότι για ποιο λόγο να το κάνει αυτός, ήταν Έλληνας, οι Λευκοί είχαν πολλά προνόμια τότε στην Νότια Αφρική. Γιατί αυτός είχε ερωτευτεί μια μαύρη, είχε ερωτευτεί μια ντόπια, μια Νότια Αφρικάνα. Και βέβαια δεν υπήρχε περίπτωση να γίνουν ζευγάρι ποτέ με το καθεστώς που επικρατούσε τότε. Και από τον έρωτα του για τη γυναίκα αυτή και από τον καημό του ότι δεν μπορούσε να είναι μαζί της, σκότωσε τον αυτόν που είχε επιβάλει το Απαρτχάιντ. Έκανε Έλληνα το 1966. Και μετά τι έγινε με αυτόν. Θα δεις. Το γράφεις μες στο βιβλίο της συνέντευξης. Καλά, έχω να διαβάσω σήμερα, δεν το συζητάμε κιόλας. Είναι φοβερό, λέτε, και μόνο που το. Ναι, θέλω να σου πω έτσι περιφερειακά και επιμέρους στοιχεία που τελικά συνθέτουν ένα σκηνικό που δεν έχω να σου πω κάτι άλλο παρά. Θα δεις, θα πάρεις τηλέφωνο και θα μου το πεις. Θα νιώσεις ότι έκανες αυτό το ταξίδι μαζί τους. Αυτό μόνο έχω να σου πω. Θα το νιώσεις. Ήταν και δύσκολη περίοδος και για τις γυναίκες, νομίζω. Η ελπίδα είναι πρωταγωνίστρια και είναι γυναίκα. Και η ελπίδα έφυγε αυτό που γράφουμε πίσω, κουβαλώντας ένα φρικτό μυστικό που είχε να κάνει με την οικογένειά της. Και υπήρχε μέσα μία από τις ηρωίδες, είναι η Λιδία, 18χρονο κοριτσάκι. Που πήγαινε να παντρευτεί αναγκαστικά. Ακριβώς, το πήγαινε να παντρευτεί στην Αυστραλία κάποια που δεν γνώριζε. Και αυτό συνέβαινε κατά κόρον τα χρόνια εκείνα. Δεν ήταν μία συνέβαινε. Είναι οι λεγόμενες νύφες, έτσι, γενικότερα. Οι νύφες ήταν παλιά, το 1920 ήταν άλλη εποχή, αλλά και τότε ακόμα συνέβαινε και μάλιστα έχω συναντήσει αναγνώστρες ή μου έχουν στείλει στο Facebook που έχουμε επικοινωνία, η γιαγιά μου είχε αραβωνιαστεί έτσι με φωτογραφία, γιατί περιγράφω πώς την αραβωνιάσανε με φωτογραφία του γαμπρού. Η γιαγιά μου λέει είχε αραβωνιαστεί έτσι και τη στείλανε, ξέρω, στην Αυστραλία ή τη στείλανε στην Αμερική. Τα χρόνια εκείνα της μεγάλης μετανάστευσης. Δεκαετία του 60. Με φωτογραφία, σαν να είσαι σχεδόν εμπόρευμα. Ναι, το οποίο απλά το έβλεπες, έτσι. Ναι. Δεν το συζητώ. Και δεν... τώρα μέσω Facebook. Δεν ήταν αναγκαστικό βασικά. Νομίζω ξαναγύρισε. Μιλάς για το και με τον άλλον. Μέχρι να σου στείλει όλος γράμμα από εκεί πέρα που είναι. Αυτό έχει ναι, περάσει δηλαδή ο καιρός. Έχεις ήδη φτάσει. Έχεις δίκιο. Πώς ξεκίνησε το ταξίδι
της Μαρίας. Στη συγγραφή. Ναι. Καταρχήν με τι ασχολείσαι, ναι. Ουσιαστικά, για να έχεις κάνει νέα βιβλία. Μια κατασκευαστική εταιρεία τώρα, τα τελευταία χρόνια, βέβαια οι σπουδές μου ήταν πάνω στην ψυχολογία. Ναι. Είχα αυτό το αντικείμενο, μου άρεσε. Η σχέση των ανθρώπων ήταν κάτι το οποίο πάντα μου άρεσε να αναλύω. Όμως ήταν δύσκολα τα χρόνια εκείνα, γιατί είχα ένα μικρό παιδί και εγώ την έκανα πολύ μικρή την κόρη μου, να μεγαλώσω μόνη μου ουσιαστικά, και έπρεπε να δουλεύω. Και έτσι ξεκίνησα τον κόσμο των επιχειρήσεων και γραμματέας και από εταιρεία σε εταιρεία, μια κανονική καριέρα, ας το πούμε τέτοια. Να. Ότι έγραφα καλά το ήξερα. Ήξερα γιατί είχα καλό βαθμό στην έκθεση, ας πούμε, στο σχολείο. Διάβαζες επίσης. Ναι, πολύ, πολύ. Ή το ήξερα γιατί πάντα μου άρεσε να εκφράζω τα συναισθήματά μου γραπτός. Ήταν κάτι που ήξερα ότι εκεί είναι το διέξοδο με εμένα. Από ημερολόγιο θες, ό,τι θες. Και σε κάποιον να ήθελα να μιλήσω, γράμμα θα του γράφα, δεν θα του μιλούσα. Μέχρι εκεί. Και το 2005 συνέβη ένα περιστατικό πάρα πολύ τραγικό για μένα, που είναι η ιστορία του πρώτου μου βιβλίου. Πολύ συνταρακτικό γεγονός, που έτσι κάπου κάτι μέσα μου μου είπε ότι θέλω να το γράψω. Δεν ξέρω, δεν το είπα καν. Ξεκίνησα μια μέρα να γράφω αυτή την ιστορία, που την ήξερα, την είχα ζήσει, έτσι. Και όταν το ολοκλήρωσα, γιατί αυτό γράφτηκε στη μνήμη ενός ανθρώπου, το έδωσα στη γυναίκα που ουσιαστικά τον είχε μεγαλώσει, αυτή, μια κοινωνική λειτουργός στο Ίδρυμα, αναφέρομαι στο παιδί της αγάπης, στο πρώτο μου βιβλίο, και σας λέω, κράτησέ το στη μνήμη του Στέλιου. Αυτό είναι η ιστορία του όπως μου την έχεις διηγηθεί. Και τότε εκείνη μου αποκάλυψε με δέος ότι κάποτε της είχε πει ότι ήθελε κάποιος να γράψει την ιστορία της ζωής του. Και φαντάζομαι ότι αυτό είναι μια πληροφορία που δεν ήρθε σε μένα ποτέ. Να. Ποτέ. Γιατί εγώ δεν ήμουν και συγγραφέας, άλλως δεν ήμουν τίποτα. Ούτε εκείνη η γυναίκα μου το είχε πει ποτέ. Αλλά όταν εγώ της είπα ότι έγραψε την ιστορία, έπαθε σοκ. Και μου λέει, δεν είναι δυνατόν. Μου είχε πει ότι θέλω κάποιος να γράψει την ιστορία. Σαν ήταν το χέρι του που σου έβαλε ουσιαστικά να γράψεις. Είναι έτσι. Είναι έτσι ακριβώς, έτσι το είχα νιώσει και είναι μια συγκλονιστική ιστορία αληθινή. Μετά, ξέρεις, διαβάζοντας το από φίλο σε φίλο, μου λέγανε αξίζει να γίνει βιβλίο. Τόσα διαβάζουμε που δεν είναι τόσο αξιόλογα. Γιατί να μην γίνει βιβλίο αυτή η ιστορία. Και μου είπε κάποιος στήλος στο ψυχογειό που τότε ανοιγόταν και στην ελληνική λογοτεχνία. Έτσι το έστειλα. Έτσι με καλέσανε, μου είπαν να μας ενδιαφέρει να το εκδώσουμε και έτσι ξεκίνησα. Δηλαδή, το πρώτο μου βιβλίο δεν γράφτηκε για βιβλίο. Και εγώ δεν ήξερα ποτέ ότι θα γίνω συγγραφέας. Δεν το είχα καν ονειρευτεί. Ο συγγραφέας όταν γίνεσαι, μετά, ας το πούμε, έγινε το πρώτο βιβλίο, το παιδί της αγάπης, σου ζητάνε μετά να κάνεις ένα καινούριο βιβλίο ή περιμένουν το πότε θα. Σου λένε ότι θα υπάρχει κάτι άλλο που γράφετε, θα γράψετε κάτι άλλο. Είμαστε εδώ. Ούτε σε πιέζουν, ούτε σε υποχρεώνουν, ούτε τίποτα. Τη στιγμή που θα γράψεις κάτι, εγώ το μεταξύ. Τι συνέβη τώρα. Έχω γράψει το παιδί της αγάπης. Δεν έχω κάνει την επικοινωνία με τον ψυχογειό, δεν ξέρω τίποτα. Ξέρω μόνο ότι έχω γράψει το παιδί της αγάπης. Και τι γίνεται. Αρχίζω να νιώθω τη μαγεία του να γράφεις μια ολοκληρωμένη ιστορία. Δηλαδή λέω τι ψυχοθεραπεία ήταν. Φοβερό πράγμα. Νομίζω ότι εκτονώνεσαι έτσι. Έκανε, γιατί βγάζεις ουσιαστικά τα δικά σου τα συναισθήματα, τις σκέψεις, τα πάντα. Θα γράψω, λέω, και άλλη ιστορία. Εγώ ιστορία τα έλεγα βιβλίο, που να φανταστείτε ότι κάποτε θα κάποιος θα τα διάβαζε, έτσι. Και επειδή κάτι είχα στο μυαλό μου με μια τυφλή γυναίκα, πάλι, δηλαδή, εγώ θέλω κάτι να με έχει πολύ εμένα εντυπωσιάσει πολύ, να έχει χαραχτεί μέσα μου για να ασχοληθώ. Έχοντας γνωρίσει, λοιπόν, μια τυφλή γυναίκα και επειδή με είχε βάλει στη διαδικασία να σκέφτομαι ένα παιδί μου πώς να νιώθουν, πώς να αντιλαμβάνονται τον κόσμο χωρίς την εικόνα. Εμείς έχουμε μάθει όλοι μας τη ζωή στην εικόνα να βασιζόμαστε. Mm-hmm. Άμα βγει η εικόνα από τη μέση, πώς ερωτεύονται, λέω. Δηλαδή αυτή η κοπέλα τώρα κοπέλα, πήγε σε ένα πάρτι. Τι χόρευε, ένας χόρευε άλλος, με ποιο κριτήριο ερωτεύτηκε όταν ερωτεύτηκε. Δηλαδή κάτι τέτοιες απορίες, να σου πω πώς είναι τα όνειρά τους. Που λέμε εμείς είδωσαν. Ναι, είδωσαν, είδαμε αυτό, τι εικόνα βλέπει, εικόνα, ναι. Βλέπουν κάτι ή πάλι μόνο ακούν και μόνο μυρίζουν και τρελά πράγματα. Και άρχισα να ψάχνω, μίλησα πάρα πολύ με βοήθησε πάρα πολύ ο Βαγγέλης Αβουλάς που είναι πρόεδρος τώρα του Συνδέσμου Νεολαίας Τυφλών και έχει συμμετάσχει κατά κάποιο τρόπο στο Μάτια μου, που είναι το δεύτερο βιβλίο μου. Και έτσι έγινε το Μάτια μου. Και ο τίτλος, αυτή η γυναίκα η τυφλή, εγώ γνώριζα το γιο της. Όποτε πήγαινα στο σπίτι τους, του λένε λέγε Μάτια μου. Και πόση εντύπωση μου κάνει τώρα να βλέπεις μια τυφλή γυναίκα και να μιλάς στο παιδί της και να του λέει, Μάτια μου, ήρθατε, κάθεστε, θα φας, Μάτια μου, έφαγες. Και κάποιος δεν άντεξα, του λέω, να σε ρωτήσω κάτι χωρίς παρεξήγηση, μαμά σου, γιατί σε λέει Μάτια μου όλη την ώρα. Και μου λέει, μα είμαι τα μάτια της.
Είμαι τα μάτια γιατί ήταν και γεννητή στη φυλή. Δηλαδή τον γέννησε. Ακόμα καλύτερη ιστορία αυτή. Ναι. Γιατί λοιπόν, το να μην έχει δει και ποτέ ναι, στη ζωή σου εικόνα. Και έχω κάτι και γράψει αυτή την ιστορία στο μάτια. Το ταξίδι της ελπίδας, τι ήταν αυτό που σε προκάλεσε. Γιατί βλέπω ότι είσαι κοντά σε ιστορίες. Θέλω να σου πω ότι είδα ότι είναι κάτι που μπορώ να κάνω και μου κάνει καλό και τη στιγμή που αυτό μπορεί κιόλας να κοινωνιοποιηθεί με κάποιους άλλους ανθρώπους και να το επικοινωνήσω και με άλλους ανθρώπους και εκείνοι να εισπράξουν τα ίδια συναισθήματα που είχα και εγώ γράφοντας, είπα ότι καλύτερο. Και έτσι ήρθε το ένα βιβλίο μετά το άλλο. Πάντα με μια ιστορία κοινωνικού περιεχομένου, κατά βάση, αλλά με όλα όσα περιέχει ζωή. Δεν μπορεί να λείπει τίποτα. Είναι όλα μέσα στη ζωή. Και οι σχέσεις μας με τους γονείς μας, και η δουλειά μας, και ο ερωτάς μας, και οι φίλοι μας, και οι κολλητοί μας. Και όλα είναι μέσα στη ζωή. Ένα βιβλίο θεωρώ ότι πρέπει να έχει όλα μέσα. Mm-hmm. Το ταξίδι της ελπίδας, τι ήταν αυτό που σε επηρέασε? Το ταξίδι της ελπίδας, σου είπα, ήταν από τη μία ιδέα που είχα, ότι ήθελα να γράψω κάτι μέσα γενικά στο βιβλίο, ναι. Και το δεύτερο, το νέο κύμα μετανάστευσης που τίνει πάλι στις μέρες μας. Να, δηλαδή μου ξαναξύπνησε αυτά που μαθαίναμε και ακούγαμε κάποτε. Αχ, πώς θα πάμε νηφούλες στην Αυστραλία. Αλλά όχι, δεν το πήγαινα. Αχ, Παναγία μου, σας λέω. Δεν το πήγαινα. Και το πήγαινα στο μια καλύτερη ζωή, ένα καλύτερο αύριο, να φτιάξουμε μια καλύτερη τύχη μακριά από την πατρίδα μας, που πίστεψέ με είναι πάρα πολύ σκληρό. Ένα μήνυμα μπορώ να περάσω σε όλο τον κόσμο που μας ακούει. Το λέω σε όλες τις εκδηλώσεις που κάνω, γιατί είμαι τώρα στη Θράκη, κάνω περιοδεία. Και θα πάω και σε άλλες πόλεις πολλές. Αυτό που θέλω να πω, να επικοινωνήσω σε όλο τον κόσμο, είναι ότι δεν είναι καθόλου εύκολο όσο ακούγεται. Οι άνθρωποι που μίλησα εγώ έπειτα από 50 χρόνια, που έχουν γίνει θεσπάμπλουτοι, πάμπλουτοι, που έχουν γίνει πολύ επιτυχημένοι, που έχουν κάνει σπιταρώνες, οικογένειες τρισευτυχισμένοι, ο πόνος που κουβαλάνε στην ψυχή τους για τον ξυριζωμό από την Ελλάδα, ναι, τότε δεν τους έχει φύγει, Ελένα, δεν το ξεπέρασαν ποτέ. Έτσι είναι και μου κάνει εντύπωση. Μου μιλούσανε και κλαίγανε. Και όταν έρχονται όμως εδώ κάποιοι ή τα παιδιά τους, επειδή αυτή η χώρα, ειδικά την εποχή έτσι, της ευημερίας, τρώει τα παιδιά της. Απογοητεύεται ακόμα περισσότερο. Κι όμως, ό,τι και να λέμε για τη χώρα μας, όσο και να την κατηγορούμε, που και δίκαιο να έχουμε. Δεν κατηγορούμε τη χώρα. Το σύστημα κατηγορούμε. Δεν ξεπερνιέται. Είναι δύσκολο να παιδίσει. Ο ξυριζωμός είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Και το βλέπουμε τώρα στην νεολαία, ειδικά. Ναι, δηλαδή τα νέα τα παιδιά είναι πέρα η κόρη μου. Λέει, εγώ θα φύγω και θα ξαγυρίσω. Πού θα πας, παιδί μου, λέω, αν είναι δυνατόν. Δεν είναι έτσι απλά. Α μείνουμε να παλέψουμε εδώ για τη χώρα μας. Έχει ετοιμάσει κι άλλο? Είναι το ένατο τώρα αυτό. Το δέκατο καλό. Το δέκατο καλό, ναι. Το δέκατο καλό είναι επίσης μια αληθινή ιστορία. Κάψε κάτι με τη Σμύρνη. Αυτό έχει μυθοπλασία μέσα. Το βιβλίο μου του χρόνου είναι 100% αληθινή ιστορία και πάλι. Έχω γράψει αρκετές. Μέσα σε αληθινές αυτά τα βιβλία ιστορίες, έχω αληθινές. Διαλέγεις πραγματικούς ανθρώπους. Μ' αρέσει, με συναρπάζουν οι αληθινές ιστορίες και θεωρώ ότι και για τον αναγνώστη, όταν διαβάζει κάτι που ξέρει ότι είναι πέρα για πέρα αληθινό, του μένει ακόμη περισσότερο. Νομίζω και η ζωή τελικά έχει αποδειχθεί ότι είναι το μεγαλύτερο σενάριο. Σαφέστατα. Και το κεντρικό θέμα, τέλος πάντων, για να μην σας τα πολυλογώ, του επόμενου βιβλίου μου είναι το Αλσχάιμερ. Μιλάω για μια οικογένεια που τη γνώρισα, τους ξέρω δηλαδή τους ανθρώπους πάρα πολύ καλά, που αυτή η αρρώστια χτύπησε τη μητέρα της οικογένειας και περιγράφω το πώς ανέτρεψε εντελώς τις ισορροπίες αυτής της οικογένειας, αλλά και πώς τελικά έβγαλε από μέσα άλλα πράγματα τα οποία τα είχαν έτσι, ας το πούμε, καλά καλυμμένα. Και πάντα δίνουμε την εικόνα ότι είμαστε μια καθώς πρέπει οικογένεια, ότι όλα είναι καλά. Και όταν χτυπήσει ένα σημαντικό πρόβλημα στην οικογένεια, γκρεμίζονται όλα, αλλά και πολλές φορές ξαναστείνονται από την αρχή πιο σωστά. Αυτό θέλω να δείξω με αυτό το βιβλίο. Είναι συναρπαστική ιστορία. Και ιδίως νομίζω ότι αν ο άνθρωπος ήταν και εντός εισαγωγικών στυλοβάτης, όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, αναγκάζεσαι να πάρεις και ρόλο και θέση που ίσως δεν σου αναλογούσε μέχρι τότε. Ναι. Και σίγουρα πραγματικά μπορεί να γίνεις κι άλλος άνθρωπος τελείως. Έτσι ακριβώς. Μ' αρέσει το γεγονός ότι το επιλέγεις τέτοιες ιστορίες. Ναι, μ' αρέσει πάντα να γράφω. Και βλέπω ότι χρησιμοποιείς και το θέμα της ψυχολογίας. Δηλαδή προσπαθείς να τους προσεγγίσεις και ψυχολογικά τι βιώνει ο καθένας. Το κάνω και υποσυνείδητα. Δηλαδή, αν θα δεις στα βιβλία μου, όλους τους ήρωες τους εξηγώ. Κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή, τους ψυχαναλύω, τους περιγράφω έτσι ώστε ο κάθε αναγνώστης μπορεί να τους καταλάβει και να τους αγαπήσει και να τους συγχωρήσει ακόμα. Να τους δικαιολογήσει. Όλους τους εξηγώ τους ήρωές μου. Και ίσως και να βρει και κομμάτια του δικού του εαυτού μέσα σε κάποιον από αυτούς. Νομίζω ότι τελικά είναι αυτό. Αυτό είναι που γίνεται. Αχ, νομίζω ότι μου αρέσει πάρα πολύ το ταξίδι της ελπίδας, το οποίο ξεκίνησε. Να πούμε ότι η εκδήλωση σήμερα γίνεται στην Αλεξανδρούπολη στις 7 η ώρα σε βιβλιοπωλείο Δημητριάδη. Στις επόμενες ημέρες. Αύριο είμαι στην Ξάνθη, την Παρασκευή στη Δράμα. Τελειώνουμε με Θράκη. Ήμουν δημότυχο Κομωτίνη τις προηγούμενες μέρες.
Και από τις 17 Απριλίου ξεκινάω Μακεδονία. Έδεσα, Θεσσαλονίκη, ωραία. Καστοριά. Μ' αρέσει αυτό που κάνεις. Και εμένα μου αρέσει αυτό που κάνω. Τι ωραία. Είναι υπέροχο να συναντάς τον κόσμο και να εισπράττεις όλη αυτή τη θετική ενέργεια κάθε μέρα. Είναι εκπληκτικό. Μου δίνει πολύ θετική ενέργεια ο κόσμος. Και σου δίνει και ουσιαστικά και όταν ένα συγγραφέα ουσιαστικά πηγαίνει και βλέπει και το κοινό το οποίο το επηρεάζει ή βλέπει το πόσο το έχει διαβάσει. Και ξέρεις τι γίνεται στις εκδηλώσεις, αυτό θέλω να πω. Όσοι δεν έχουν έρθει ποτέ σε δική μου εκδήλωση, μην νομίζουν ότι καθόμαστε και μαζευόμαστε γύρω-γύρω και λέμε. Το ταξίδι της ελπίδας. Η ελπίδα ξεκινάει, πάει. Δεν λέμε αυτά. Το βιβλίο θα το διαβάσεις, θα δεις τι γίνεται. Λέμε πέντε λόγια, όπως είπαμε. Πρόκειται γι' αυτό. Είναι τη συζήτηση είναι τότε για τις εκδηλώσεις. Μετά ξεκινάμε ακριβώς. Κάνουμε μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Στις πόλεις που ήμουν τις προηγούμενες μέρες, κλαίγαμε. Κάποιες στιγμές δηλαδή. Κλαίγαμε από χαρά, κλαίγαμε από συγκίνηση, μιλάμε για την ευτυχία, μιλάμε για όλα αυτά που έχουν βρει τη χώρα μας τις τελευταίες μέρες και πώς πρέπει να στήσουμε τους εαυτούς μας δυνατούς να τα απεξέλθουμε. Συζητάμε. Ξεκίνα να κάνεις τέτοιο οδηγό. Το έχεις, σου λέω. Βάλε έναν οδηγό. Πώς να ξαναστηθούμε από την αρχή, ψυχολογικά, ο καθένας μας. Διαβάζοντας βιβλία. Ξεκινάμε από εκεί. Διαβάζοντας βιβλία. Βοηθούν πολύ, πραγματικά. Και η αλήθεια είναι πάντως ότι ο κόσμος έχει ξαναγυρίσει το βιβλίο. Ναι. Παράπονο δεν έχουμε. Και δεν το βλέπει μόνο ως μέσο διασκέδασης για το καλοκαίρι. Που εντάξει, το καλοκαίρι θα το πάρει περισσότερο. Σίγουρα. Όταν χαλαρώνει. Έχεις χρόνο, ναι. Έχεις περισσότερο χρόνο. Το βλέπω ότι συμβαίνει καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς πλέον. Ναι. Και είναι σημαντικό. Βοηθάει στην αυτογνωσία το βιβλίο. Δουλεύει μέσα στο υποσυνείδητό μας με έναν τρόπο μαγικό. Και πραγματικά σε κάνει να γνωρίσεις καλύτερα τον εαυτό σου. Τι περισσότερο θέλω. Και μ' αρέσει το γεγονός του να βλέπεις και νέους συγγραφείς, νέας γενιάς εννοώ συγγραφέων, οι οποίοι αγαπούν τις λέξεις. Ναι. Δεν τις κατακαιρματίζουν, δεν τις βάζουν απέναντι και τις λιθοβολούν, δεν μπορώ. Εγώ πάντως γενικά γράφω απλά, να ξέρεις. Δηλαδή δεν χρησιμοποιώ πολύ λυρικό ύφος και πολύ βαρύ λογοτεχνικό. Αν είναι να πω εγώ μέσα στο βιβλίο, τελείωσε. Έχεις μιλήσει σωστά. Όπως μιλάω, έτσι και γράφω, σαν να οδηγούμε μια ιστορία. Αυτό θα νιώσεις διαβάζοντας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα, γιατί και έχουμε ανάγκη και υπάρχουν οι συγγραφείς και υπάρχει αυτή η νέα γενιά των ανθρώπων που έχουν όρεξη και έχουν πολλά να δώσουν. Ναι, ναι, την ψυχή σου μοιράζεσαι με τον κόσμο όταν είσαι δημιουργός. Όταν θα κάνεις τα 30 σου βιβλία θα σε ξαναπεριμένω. Τότε, θα περιμένουμε τόσο καιρό. Εντάξει, έλα και στο επόμενο. Αλλά 20 χρόνια. Έλα και στο επόμενο κι εσύ. Βεβαίως. Δεν είναι θέμα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστούμε πολύ και τον κόσμο που μας παρακολούθησε. Ναι, και να τους πούμε να πάρουν τηλέφωνο για να κερδίσουν το βιβλίο. Βεβαίως, νομίζω ότι έχουν πάρει ούτως ή άλλως και θα επικοινωνήσουμε εμείς για το ποιος έχει πάρει το βιβλίο. Να σας αποχαιρετήσουμε προς το παρόν, κυρίες και κύριοι. Μείνετε κοντά μας, ακολουθεί πλούσιο το πρόγραμμα του σταθμού. 9 η ώρα ακριβώς, δελτίο ειδήσεων. Φιλιά, πολλά, να είστε καλά.